Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Μαριάννα Μιχαλητσιάνου και παρακολουθείτε το The Greek Press Interviews Edition. Είμαστε εδώ σήμερα στα πλαίσια της Εθνικής Εορτής του 1821 που ξεκινάει ο Πανελληνιακός Σύλλογος Τορόντο και σε συνεργασία με την Πανελληνιακή Ομοσπονδία έχουμε μαζί μας σήμερα τον κύριο Βλαχάκη Γεώργιο να μας πει κάποια πράγματα για την γιορτή και με αφορμή τη γιορτή λοιπόν θα έχουμε και κάποιους προσκεκλημένους στην πόλη μας. Ένας από τους επίτιμους προσκεκλημένους είναι και ο κύριος Αθανάσιο Βασιλόπουλος, δήμαρχος Καλαμάτας και μάλιστα εκλεγμένος επί σειρά ετών από το 2019. Σωστά κύριε Βασιλόπουλε? Σωστά. Θα ξεκινήσω λίγο με τον κύριο Βλαχάκη για να μας πει δύο λόγια για την συγκεκριμένη γιορτή, η οποία είναι πλέον ετήσια και καθιερωμένη εδώ στο Τορόντο, και στη συνέχεια θα περάσουμε στον κύριο Βασιλόπουλο. Κύριε Βλαχάκη. Καλημέρα σας και ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Ο Σύλλογος του Τορόντου, Παπαφλέσσας Παπαντή, ο Σύλλογος Νομού Μεσσηνίος, όπως γνωρίζετε, είναι 65 ετών και κάτω από την Πανελληνιακή Ομοσπονδία Αμερικής και Καναδά, που πλησιάζει τα 100 χρόνια τώρα σε ίδρυση, έχει αυτή την πρωτοβουλία και κάθε χρόνο σε διάφορες πόλεις της Βορειοαμερικής γίνονται αυτές οι εκδηλώσεις ως εκτίμηση του 1821. Το ξεκίνημα της Επανάστασης, όπως γνωρίζουμε όλοι, ξεκίνησε από την Καλαμάτα και ήταν η πρώτη πόλη να απελευθερωθεί. Και εμείς με τη σειρά μας φέτος είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, ας πούμε, σε θέμα ημερολογίου, ότι επειδή δεν βρίσκαμε χώρο να τακτοποιήσουμε τον κόσμο που μας υποστηρίζει τα τελευταία αρκετά χρόνια και ξεπουλάμε αυτή την εκδήλωση κάθε χρόνο και φέτος θα πλησιάσουμε τα 2.000 άτομα, αναγκαστήκαμε να πάμε τέλη Φλεβάρι, οπότε 28 Φλεβάρι φέτος είναι η εκδήλωση αυτή, και με αυτό που τέριαξε η ημερομηνία να είναι πριν τέλη Μαρτίου, τέριαξε και ευτυχώς σε συνεργασία με τον Δήμαρχο Καλαμάτας και με τους διάφορους φορείς, από τους ανθρώπους και τους κυρίους και τις κυρίες που έρχονται από την Ελλάδα, επειδή αν ήταν τέλη Μαρτίου δεν θα μπορούσαν να ταξιδέψουν, να λείπουν τέτοιες μέρες, γιορτινές μέρες από την πατρίδα μας, και γι' αυτό είμαστε πάρα πολύ τυχεροί και τους καλωσορίζουμε και εμείς με τη σειρά μας. Κύριε Βλαχάκη, θα ήθελα, αν μπορείτε έτσι λίγο σύντομα, να μας πείτε τη λίστα όλων των επιβεβαιωμένων προσκεκλημένων. Καλασμένοι είναι όλοι οι δημάρχοι της Μεσσηνίας. Άλλοι έχουν απαντήσει, άλλοι δεν θα μπορέσουν να βρεθούν. Βέβαια, ο Δήμαρχος Καλαμάτας, που θα ακούσετε σύντομα, θα είναι παρόν. Ο Περιφερειάρχης Μεσσηνίας, ο Αντιπεριφερειάρχης Μεσσηνίας, ο Περιφερειάρχης της Πελοποννήσου, από το ΚΕΔΕ ο κύριος Καφαντάρης, και ο κύριος, είναι και 2-3 βουλευτές που έχουν καλεστεί. Θετική απάντηση έχουμε μέχρι στιγμής από τον κύριο Μαντά και περιμένουμε και άλλες απαντήσεις πολύ σύντομα. Οπότε όλο αυτό το επιτελείο από τα επίσημα πρόσωπα θα ξεκινήσουν να παραβρίσκονται στο Τορόντο από τις 23 Φεβρουαρίου σιγά σιγά με αεροπορικές πτήσεις προσγειώνονται στο Τορόντο, και μετά στις 26 Φεβρουαρίου προσγειώνεται και σχεδόν 30 άτομα από το Λύκειο των Ελληνίδων της κυρίας Καρέλιας με έδρα Καλαμάτας, και θα είναι μαζί μας για μια εβδομάδα σχεδόν όλα αυτά τα άτομα. Κύριε Βλαχάκη, ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί τώρα, γιατί τόσοι πολλοί προσκεκλημένοι φέτος, γιατί φέτος είναι πιο ιδιαίτερη η χρονιά? Δεν είναι ότι είναι φέτος, κάθε χρόνο μακάρι να υπήρξε αυτός ο τρόπος, αλλά πρώτον, που σας είπα, με τις ημερομηνίες σκάλιασε. Δεύτερον, έχουμε μια τεράστια συνεργασία εμείς με την πατρίδα μας και με όλους τους φορείς που έρχονται να επισκεφτούν εμάς, και είναι χαρά μας και τιμή μας να τους δείξουμε πού μένουν οι υπόλοιποι Έλληνες στη Βορειοαμερική, που βρισκόμαστε εδώ στον Καναδά, στα χιόνια, στα κρύα, στα πράσινα, στα νερά, στα διάφορα πράγματα που αντιμετωπίζουμε και εμείς εδώ. Και δεν είναι ότι είναι κάτι συγκεκριμένο φέτος, απλώς και μόνο έχουμε μια άριστη συνεργασία, υποστηρίζουμε την πατρίδα μας. Νομίζουμε, η Επιτροπή και το Διοικητικό πίστεψε ότι ήρθε καιρός να μάθουν και οι νέες γενιές
στη Βόρεια Αμερική, ότι αυτός ο δεσμός υπάρχει με την πατρίδα μας, ότι η απόδημη είναι στο πλευρό της Ελλάδος και πάντα έχουμε την Ελλάδα στην καρδιά μας, υποστηρίζουμε τον τόπο μας, υποστηρίζουμε τους ανθρώπους μας, τα προϊόντα μας και γι' αυτό. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την επεξήγηση που μας δώσατε και μας διαφωτίσατε. Κύριε Βασιλόπουλε, πολύ καλησπέρα σας από Καλαμάτα. Μας συνδεθήκατε μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξέρουμε ότι είναι και λίγο δύσκολες ημέρες αυτή την περίοδο και με ευχάριστα και με δυσάρεστα. Αρχικά ξέρουμε ότι αυτές τις μέρες η Καλαμάτα ήταν σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο? Ναι, θα μου επιτρέψετε πρώτα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να σας καλησπερίσω κι εγώ από την όμορφη και φιλόξενη Καλαμάτα, την Καλαμάτα που αποτελεί το πολιτιστικό, κοινωνικό και οικονομικό κέντρο της Νότιας Πελοποννήσου, μια πόλη που διαρκώς αναπτύσσεται, προοδεύει, μια πόλη που βλέπει το μέλλον με αισιοδοξία, που τολμά, μια πόλη που έχει περιβαλλοντικές ευαισθησίες και ανησυχίες. Γι' αυτό και συμμετέχει άλλωστε στην Ευρωπαϊκή Αποστολή των 100 έξυπνων και κλιματικά ουδέτερων πόλεων. Ξέρετε, αυτό είναι μια αποστολή που συμμετέχουν πολύ σημαντικές πόλεις της Ευρώπης και μέσα σε αυτές τις σημαντικές πόλεις είναι και η Καλαμάτα, είναι το Παρίσι, είναι η Ρώμη, είναι το Άμστερνταμ, είναι πάρα πολύ σημαντικές πόλεις που έχουμε αναλάβει την πρωτοβουλία να πρωτοστατήσουμε την προσπάθεια να προστατεύσουμε το περιβάλλον μας και να δημιουργήσουμε ένα ποιοτικό περιβάλλον για κατοίκους και επισκέπτες. Στην Καλαμάτα του πολιτισμού, στην Καλαμάτα του φωτός, του ήλιου. Άλλωστε και οι καιρικές συνθήκες είναι εξαιρετικές εδώ. Στην Καλαμάτα που σέβεται την ιστορία της και που προχωρά μπροστά με σημαντικά βήματα, χωρίς όμως να αφήνει πίσω τους κοινωνικά ευάλωτους συμπολίτες μας. Τους παρασύρουμε και αυτούς μαζί, γιατί ο στόχος αυτός πρέπει να είναι να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον πιο ασφαλές για όλους και πιο ποιοτικό για όλους. Αυτή την Καλαμάτα λοιπόν εμείς υπηρετούμε με τα καλά της και με τα λίγα της άσχημα. Καλά πάρα πολλά, εκδηλώσεις συνεχώς γίνονται. Εχθές άλλωστε κηρύξαμε την τελετή έναρξη του καρναβαλιού της πόλης μας. Ξέρετε, στην Καλαμάτα δεν προλαβαίνει να ολοκληρωθεί μια εκδήλωση και συνεχίζουμε και πάμε στην επόμενη. Και αυτό είναι που έχει καθιερώσει και την πόλη μας, το City Break. Τι μόλις τελείωσε λοιπόν, κύριε Βασιλόπουλε, πείτε μας και τι τελείωσε. Πριν από 3 μέρες είχαμε τις μεγάλες εκδηλώσεις, τις θρησκευτικές εκδηλώσεις για την πολιούχο και προστάτητα της πόλης μας, Παναγιά η Παπαντή. 2 Φεβρουαρίου ολοκληρώθηκε αυτό. Λίγες μέρες πριν ολοκληρώθηκαν οι χριστουγεννιάτικες και πρωτοχρονιάτικες εκδηλώσεις που συνδυάζονται μαζί με τα φώτα και όλες αυτές τις δραστηριότητες που κάνουμε, γιατί η Καλαμάτα έχει την ευτυχία να έχει 14 χιλιόμετρα ακτογραμμή αστική παραλία που μπορεί ο πολίτης αυτή να κάνει παντού μπάνιο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και συνεχώς κάτι καινούριο έρχεται, κάποια δραστηριότητα, κάποια εκδήλωση, πάρα πολλά φεστιβάλ πολιτιστικά, πάρα πολλές δραστηριότητες συνεδριακές, πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Όμως τις τελευταίες ημέρες, επειδή αυτό με ρώτησατε στην αρχή, η Καλαμάτα, όπως και όλη η Δυτική Πελοπόννησος, υπέστη έτσι ραγδαίες βροχοπτώσεις που προκάλεσαν και στην πόλη μας ζημιές στα ορεινά, στο ορεινό όγκο των Αρφαρών και στο ορεινό όγκο του Ταϊγέτου. Και εκεί βρεθήκαμε τις προηγούμενες ημέρες και χτες και επισκεφθήκαμε αυτές τις περιοχές και διαπιστώσαμε ότι έχουν γίνει εκτεταμένες ζημιές από τις πολύ έντονες βροχοπτώσεις. Τα αντιμετωπίσαμε καταγράφοντας αυτά όλα και στέλνοντας το αίτημα στην πολιτική προστασία που κήρυξε την Καλαμάτα αυτές τις περιοχές ορεινές σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, και ετοιμαζόμαστε το επόμενο διάστημα για να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα και να κάνουμε τις ανάλογες αποκαταστάσεις για να μπορέσει να επανέλθει και πάλι η ομαλότητα. Τρέχει λοιπόν η πόλη, ξέρετε, κινείται συνεχώς, είναι μια πόλη δυναμική η οποία δεν σταματάει ποτέ να ρέει. Πάρα πολύ ωραία, και θα σας έχουμε λοιπόν σε λίγες μέρες, τέλος του μήνα, μαζί μας. Τι περιμένετε από αυτή την επίσκεψη, κύριε Βασιλόπουλε, και ποια είναι ο δεσμός σας με την Ομογένεια? Ξέρετε, πέρυσι τις επαιτειακές εκδηλώσεις πραγματοποιούνται στην πόλη μας 23 με 25 Μαρτίου. 23 απελευθερώθηκε η Καλαμάτα, ήταν η πόλη πρώτη που απελευθερώθηκε στην πατρίδα μας. Είχαμε τη χαρά και την τιμή και ήταν πάρα πολύ συγκινητικό να μας επισκεφτεί αντιπροσωπεία της Παμεσσηνιακής Ομοσπονδίας, που συνόδευε την αντιπροσωπεία αυτή ο ίδιος ο πρόεδρος, γονείς, αλλά και παιδιά, Ελληνόπουλα που αγαπούν την πατρίδα. Και πραγματικά ζήσαμε στιγμές πολύ συγκινητικές και πολύ όμορφες. Συμμετείχαν τα Ελληνόπουλα αυτά στις επαιτειακές εκδηλώσεις για την απελευθέρωση της πόλης στις 23 Μαρτίου. Είχαν συμμετοχή την επόμενη μέρα στις 24 Μαρτίου
που έχουμε καθιερώσει και πραγματοποιούμε χορευτικά στη μεγάλη μας κεντρική πλατεία. Χορεύουν πάνω από 30 πολιτιστικοί σύλλογοι, 40 πολιτιστικοί σύλλογοι. Είναι μια πολύ όμορφη βραδιά και συμμετείχαν και στις 25 Μαρτίου στη μεγάλη κεντρική παρέλαση που πραγματοποιείται και στην πόλη μας, όπως και σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος, αλλά και στην Ομογένεια σε διαφορετικές ημερομηνίες. Αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ συγκινητικό. Ξέρετε, ο Δήμαρχος Καλαμάτας, όταν είσαι δήμαρχος σε μια μεγάλη πόλη όπως η Καλαμάτα, όταν ονειρεύεσαι την πόλη σου να φτάσει πάρα πολύ ψηλά και οραματίζεσαι τι θέλεις από αυτή, πρέπει να δουλεύεις 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο. Αν σε αυτό συνδυάσουμε ότι είμαι και πρόεδρος των δημάρχων της Πελοποννήσου, αντιλαμβάνεστε ότι ο χρόνος που απαιτείται είναι ακόμα περισσότερος για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις. Παρ' όλα αυτά, όταν δέχομαι προσκλήσεις από την Ομογένεια, επιλέγω πάντα να παρευρίσκομαι. Παρά το ότι στη χώρα μας, στην Ελλάδα, οι επισκέψεις μου είναι μονοήμερες επιτοπλίσεων, σπάνια μένω μία νύχτα και φεύγω γρήγορα για να έρθω, γιατί όπως είπα, οι υποχρεώσεις είναι πάρα πολλές. Όταν δέχομαι προσκλήσεις από την Ομογένεια, πηγαίνω. Γι' αυτό λόγο έχω παρευρεθεί και στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη, επίσης στην Αυστραλία, στην Αδελαΐδα, στη Βοστόνη πριν από λίγα χρόνια που αδερφοποιηθήκαμε με το Λόουελ της Μασαχουσέτης. Στην Κίνα έχω πάει, σε μέρη τέτοια, διότι νιώθω την ανάγκη, λόγω της θεσμικής μου θέσης, ο Δήμαρχος Καλαμάτας αλλά και ο πρόεδρος των Δημάρχων της Πελοποννήσου, νιώθω την ανάγκη να εκφράζω με κάθε ευκαιρία την ευγνωμοσύνη μας στην Ομογένεια. Ξέρετε, η Ομογένεια ήταν η μεγάλη στήριξη στην πατρίδα μας όλα αυτά τα χρόνια. Όχι μόνο το 1821 που στήριξαν καθοριστικά και είχαν σημαντικό ρόλο στην επανάσταση της πατρίδας μας, αλλά και πρόσφατα, στη σύγχρονη ιστορία της Καλαμάτας. Το 1986 οι σεισμοί της Καλαμάτας ισοπαίδωσαν περίπου το 70% της πόλης. Μάλιστα τότε η Καλαμάτα είχε την τύχη, είχε καλούς στο τιμόνι του Δήμου και η πολιτεία στήριξε, είχε την τύχη να μετατρέψει αυτή την κρίση σε ευκαιρία και να αναμορφωθεί. Και σήμερα να έχουμε φτάσει σε αυτή την υπέροχη πόλη. Όμως τότε η συμβολή των ομογενών, των Ελλήνων της Διασποράς, όπως έχουμε μάθει να τους αποκαλούμε, ήταν καθοριστική. Στην Καλαμάτα με τα χρήματα που συγκεντρώθηκαν φτιάχτηκαν σχολεία. Κατασκευάστηκε ένα νέο νοσοκομείο. Αγοράστηκαν τότε 13 κληροδοτήματα, 13 νεοκλασικά, τα οποία σήμερα χρησιμοποιούνται, τα 11 από αυτά έχουν ανακατασκευαστεί και χρησιμοποιούνται για χώρους του Δήμου, καθοριστικούς χώρους του Δήμου, μουσεία, γραφεία, πάρα πολλά. Θέλω να πω λοιπόν ότι πάντα η Ομογένεια και οι ομογενείς ήταν δίπλα στην πατρίδα και την Καλαμάτα αποδεδειγμένα την έχουν στηρίξει. Οπότε, όπως αντιλαμβάνεστε, ήταν για μένα δέλεαρεμος, δέχτηκα αυτή την πρόσκληση και με την περσινή επίσκεψη, αλλά και για ένα λόγο ακόμα. Ξέρετε, έχω θείους στο Τορόντο. Θείους και θείες στο Τορόντο. Έχω αρκετά ανήψια στο Τορόντο. Οπότε για μένα ήταν ένας ακόμα λόγος να έρθω και να δω και τα ξαδέρφια μου, να δω τους θείους μου. Όμως δεν είναι αυτός ο κυρίαρχος ρόλος. Ο κυρίαρχος ρόλος είναι αυτός που είπα νωρίτερα. Είναι ο σεβασμός μας, ο σεβασμός μου, μέσα από τη θέση που εκπροσωπώ, που υπηρετώ, είναι ο σεβασμός μου προς την Ομογένεια που έχει προσφέρει τόσα στην πατρίδα μας. Και θα ήθελα τώρα, με αφορμή αυτού μου πετάτε και μια ωραία πάσα, να σας κάνω έτσι μια τελευταία ερώτηση, και επειδή είναι και πάρα πολύ επίκαιρο φυσικά, ως προς την ψήφο των απόδημων. Για τις βουλευτικές εκλογές μας δόθηκε πριν λίγα χρόνια στις ευρωεκλογές με την επιστολική ψήφο αυτή η δυνατότητα, και τώρα θα μπορεί να υπάρχει φωνή της Ομογένειας με προτινόμενες 3 έδρες. Πείτε μας λίγο την άποψή σας και ποιες θα ήταν οι προτάσεις σας στην ανοιχτή διαβούλευση που είναι μέχρι τις 16 Φεβρουαρίου. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε την δυνατότητα σε όλους τους ομογενείς να έχουν συμμετοχή στις βουλευτικές εκλογές της πατρίδας μας. Έχουν παρουσία, έχουν περιουσίες στον τόπο μας, επισκέπτονται την πατρίδα πάρα πολύ συχνά, γιατί να μην έχουν το δικαίωμα και αυτοί να συμμετάσχουν. Οπότε είμαι θετικός από την πρώτη στιγμή που το άκουσα, ότι άνοιξε η διαδικασία της διαβούλευσης, της συζήτησης, για να μπορέσει με την επιστολική ψήφο να προχωρήσει όλο αυτό, να γίνει πιο εύκολο μόνο, να γίνει η διαδικασία πιο εύκολη, για να μπορούν περισσότεροι Έλληνες ομογενείς να έχουν δικαίωμα συμμετοχής στις εθνικές εκλογές της πατρίδας μας. Θεωρείτε ότι οι 3 έδρες που προτείνονται είναι αρκετές για 5 υπήρους? Σε αυτό δεν μπορώ να σας απαντήσω. Δεν μπορώ να σας απαντήσω αυτό. Άπτεται της κεντρικής διοίκησης, της πολιτείας. Δεν έχω άποψη για να μπορέσω να το τεκμηριώσω και να απαντήσω συγκεκριμένα. Ωραία.
Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας από κοντά πλέον. Όταν θα είσαστε εδώ, θα έχουμε τη χαρά να σας συναντήσουμε από κοντά στον πάρα πολύ ωραίο χώρο που διοργανώνει η Πανεπιστημιακή Ομοσπονδία, αλλά και Σύλλογος, γιατί είναι δύο διαφορετικοί οργανισμοί. Κύριε Βλαχάκη, δεν ξέρω αν θέλετε να κλείσουμε με κάτι άλλο. Μόνο ένα τεράστιο ευχαριστώ σε εσάς, σε όλα τα αδέρφια μας που ταξιδεύουν από την Ελλάδα. Καταλαβαίνουμε και γνωρίζουμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο ένα τέτοιο μακρινό ταξίδι και ευχαριστούμε τον Δήμαρχο ιδιαίτερα που έρχεται μόνο για 3 μέρες να μπει και να βγει και μαζί με τη σειρά του όλοι μαζί σε αυτή τη διαδικασία θα είναι περίπου 7 με 9 ημέρες, αλλά ο κύριος Δήμαρχος τον εκτιμούμε ιδιαίτερα που μας έδωσε έστω ό,τι μπορούσε, κατάφερε και για μία μέρα είπε θα ερχόταν. Τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα, είναι τεράστιο το ταξίδι και φιλιά και χαιρετίσματα σε όλη τη Μεσσηνία, σε όλη την Πελοπόννησο, σε όλη την Ελλάδα μας, σε όλους τους πατριώτες μας και πραγματικά ο απόδημος ελληνισμός, ο Έλληνας που ζει εκτός Ελλάδος είναι μαζί με την πατρίδα μας πάντα. Ζήτω το 1821 και θα χαρούμε να σας δούμε από κοντά στην εκδήλωσή μας 28 Φεβρουαρίου. Κάθε χρόνο είναι sold out. Σας παρακαλώ, αγοράσετε τα εισιτήριά σας άμεσα για να βεβαιώσετε τις θέσεις σας. Ευχαριστούμε. Εγώ σε αυτό το σημείο θα σας ευχαριστήσω και τους δύο. Κύριε Βασιλόπουλο, να ευχηθούμε επίσης καλή επιτυχία στους αποκρεάτικους εορτασμούς της πόλης και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τις 28 Φεβρουαρίου στο Τορόντο. Καλή σας ημέρα. Γεια σας, γεια σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Δημαρχέ. Με κύριε Μάγκελτσάν. Να είστε καλά.